Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική δυστοπία. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτό. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Εν μέσω σεισμών, λοιμών, καταποντισμών και διαδηλώσεων, η ιστορία του ελληνικού τραγουδιού για βιαστικούς φτάνει στο τελευταίο κεφάλαιο. Στην αρχή της νέας χιλιετίας το ελληνικό τραγούδι είναι κατακερματισμένο. Μεγαλύτερες πωλήσεις έχουν λαϊκό-pop τραγουδιστές όπως η Άννα Βύση, ο Νότης Φακιανάκης, ο Γιώργος Λεμπέσης, ο Νίκος Κουρκούλης, η Νατάσα Θοδωρίδου. Ακολουθούν λαϊκοί όπως ο Πασχάλης Τερζής και βετεράνοι όπως ο Νταλάρας, η Αλεξίου, η Γαλάνη, Πρωτοψάλτη, Αρβανιτάκη, Βασίλης Παπακοσταντίνου, ο Γιάννης Πάριος και νεότεροι έντεχνοι, Πίξ Λάξ, Γιάννης Κότσιρας, Αλκίνος Ιωαννίδης και Παντελής Θαλασσινός. Η δισκογραφία συνεχίζει να εμφανίζει νέους ερμηνευτές με τους παραδοσιακούς τρόπους προώθησης. Ο Γιάννης Πλούταρχος, η Μελίνα Ασλανίδου, ο Νίκος Βέρτης, η Πεγκιζίνα, η Πάολα, η Ελένη Φουρέιρα είναι γνήσια παιδιά του δισκογραφικού σωλήνα. Το ίδιο και ο pop Μιχάλης Χατζηγιάννης, ο οποίος κλείνει την πρώτη δεκαετία του αιώνα ως best-selling artist με πωλήσεις πάνω από 3,5 εκατομμύρια αντίτυπα. Από την εποχή του MTV, η τηλεόραση αποτελεί το πιο αποτελεσματικό εργαλείο προώθησης. Τα βίντεο κλιπς, οι μουσικές εκπομπές, οι μαγνητοσκοπημένες συναυλίες, η αναμετάδοση μουσικών events εγγυώνται θεαματικότητα και άρα γρήγορη δημοφιλία. Οι εταιρείες πλασάρουν τους επίδοξους αστέρες της επιλογής τους μέσα από τηλεοπτικά κανάλια. Το 2005 η Έλενα Παπαρίζου κερδίζει την πρώτη θέση στο διαγωνισμό της Eurovision με το My Number One. Το διαγωνισμό παρακολούθησαν 3,2 εκατομμύρια τηλεθεατές, ένα ρεκόρ τηλεθέασης. Η τηλεόραση λοιπόν αποφασίζει να δημιουργεί η ίδια τα επόμενα λαϊκά είδωλα. Τα realities γκρεμίζουν το παραδοσιακό δισκογραφικό μοντέλο μέσα σε μια νύχτα. Το κοινό επιλέγει πρώτο χέρι τους καλλιτέχνες της αρεσκίας του ή τουλάχιστον έτσι νομίζει. Η τηλεόραση στείνει τους διαγωνισμούς με όρους θεαματικότητας και κριτήρια mainstream. Οι διαγωνιζόμενοι δεν γίνονται μέρος του συστήματος με τη συμμετοχή τους, αλλά ανήκουν ήδη στο σύστημα, προέρχονται από αυτό. Ωστόσο, ο δίσκος της Παπαρίζου με το My Number One δεν ξεπέρασε τα 40.000 αντίτυπα και το single τα 10.000. Η διαφορά ανάμεσα στην τηλεοπτική και στη δισκογραφική επιτυχία επαναλαμβάνεται και στα realities. Χρόνο με το χρόνο οι νικητές ανακαλύπτουν πως η αναγνωρισιμότητα δεν εγγυάται την επιτυχία, δίνει ένα απλό προβάδισμα. Τα προσόντα που χτίζουν μια καριέρα, το ταλέντο, η σκληρή δουλειά, η πειθαρχία, η επιμονή, η τύχη συνεχίζουν να είναι απαραίτητα. Ο Νίνο, η Τάμτα, η Καλομήρα, ο Κωνσταντίνος Αργυρός, ο Νίκος Οικονομόπουλος είναι παραδείγματα τραγουδιστών που μετέτρεψαν το τηλεοπτικό πλεονέκτημα σε καριέρα. Και έτσι βρισκόμαστε ένα μήνα μετά, έναν εφιαλτικό μήνα που πέρασα με τον κορονοϊό, ο οποίος μου άφησε και αυτό το θεματάκι στη φωνή, το οποίο ελπίζω να ξεπεράσω γρήγορα, αλλιώς αλίμονό μου. Στη συλλογή η γενιά του 2010 από το Δίφωνο συμμετέχουν η Ελεονόρα Ζουγανέλη, η Νατάσα Μποφίλιου και ο Γιάννης Χαρούλης. Ο σύγχρονος έντεχνος χώρος διεκδικεί για τον εαυτό του ένα συνολικά εκλεπτισμένο γούστο με τα κοινά χαρακτηριστικά στοιχεία των τραγουδιών του να εξαντλούνται στη μορφή της μπαλάντας και στον ποιητικό στίχο. Μουσικά είναι ετερόκλητος. Ένα ρεύμα του είναι ακουστικό με έντονα παραδοσιακά στοιχεία. Βιολί, ούτι, λαούτο, ακορντεόν, κρουστά, σπανιότερα μπουζούκι κτλ. Ο Θανάσης Παπακοσταντίνου, ο Αλκίνος Ιωαννίδης, ο Σοκράτης Μάλαμας, ο Γιάννης Χαρούλης, ο Θανάσης Γκαϊφίλιας προσεγγίζουν τη λαϊκοδημοτική παράδοση με κάποια δυτικότροπα, καλώς αφομοιωμένα αλλά αυτονόητα πλέον στοιχεία. Όταν πάλι ο ήχος είναι βασικά ηλεκτρικός, υπάρχει μια πρόσμιξη με τα χαρακτηριστικά του λαϊκό pop χωρίς όμως το oriental kitsch που χαρακτηρίζει το είδος. Οι μουσικές αναφορές του Θέμη Καραμουρατίδη, του Κωστή Μαραβέγια, του Φίβου Τελιβοριά είναι πιο συντηρητικές και το ενορχιστρωτικό ρίσκο είναι μικρότερο. Τέλος, οι Mamba LD μετέτρεψαν μια έξυπνη ιδέα σε διεθνή καριέρα, κάνοντας dub σε λαϊκές ηχογραφήσεις των αρχών του προηγούμενου αιώνα, δίνοντάς τους έναν κοσμοπολίτικο ethnic χαρακτήρα, ο οποίος τελικά ενδιέφερε και τα ξένα ακροατήρια.
Σταδιακά οι πωλήσεις φεύγουν από τα χέρια των εταιριών και περνάνε στο διαδίκτυο και στα χέρια του τύπου. Τον Οκτώβριο του 2009 η Real News κυκλοφορεί μαζί με το CD Συμπέρασμα 1 του Γιάννη Πάριου και πουλάει 200.000 φύλλα. Μαζί με τα CDs που κυκλοφόρησαν άλλες εφημερίδες την ίδια μέρα, του Ρέμου, της Μπέλου, του Πουλόπουλου, του Καζατζίδη και του Καρά, πουλήθηκαν συνολικά 1 εκατομμύριο CDs. Φυσικά από τα τραγούδια του CD του Γιάννη Πάριου κανένα δεν έγινε γνωστό, οι πωλήσεις είναι στα χαρτιά, ένα διαφημιστικό τρίκ όπως πια και οι απονομές χρυσών και πλατινένιων δίσκων, οι οποίες γίνονται με βάση την τοποθέτηση πόσα CDs έφυγαν από το εργοστάσιο της εταιρείας και όχι τις πωλήσεις πόσα CDs πραγματικά πουλήθηκαν από τα καταστήματα λιανικής. Το διαδίκτυο διεκδικεί όλο και μεγαλύτερο ρόλο στη διανομή της μουσικής. Ο Παντελής Παντελίδης είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα της δύναμης του YouTube, από το οποίο ξεκίνησε τη σύντομη καριέρα του. Μέσα σε 3 χρόνια, το 2015, στη 12η απονομή των βραβείων MAD, ανακηρύχθηκε καλύτερος καλλιτέχνης έντεχνης ή λαϊκής μουσικής και ο πρώτος του δίσκος έγινε διπλά πλατινένιος. 1 χρόνο μετά η Μαρίνα Σάτι εκμεταλλεύτηκε και αυτή τις προωθητικές δυνατότητες του YouTube για την επιτυχημένη διασκευή του «Θα σπάσω κούπες». Όμως το διαδίκτυο και η κοινωνική δικτύωση δεν αρκούν για το βιοπορισμό των καλλιτεχνών. Με την κάθετη πτώση των εσόδων από ηχογραφήματα, όλοι στρέφονται στις ζωντανές εμφανίσεις. Οι κυκλοφορίες συλλογών, albums δηλαδή, είναι σπάνιες και οι πωλήσεις τους ανύπαρκτες. Η μουσική βιομηχανία στρέφεται στο management, δηλαδή στα 360 deals και στην ψηφιακή κυκλοφορία singles. Με την απώλεια της διανομής, η μουσική βιομηχανία δεν μπορεί να επικοινωνήσει το προϊόν της με τους παραδοσιακούς τρόπους, όπως ήταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το διαδίκτυο, τα οποία αλέφουν τα πάντα σε έναν ηχητικό πολτό. Η δισκογραφία, πριν τα capital controls, είναι ο αδύναμος κρίκος της μουσικής βιομηχανίας που δεν μπορεί να στεγάσει, να προωθήσει, να αναπτύξει ανερχόμενα μουσικά ρεύματα. Σε αυτό το κλίμα, τα ροκ συγκροτήματα της προηγούμενης 20ετίας που συνεχίζουν είναι 50 απολογητές της χαμένης γενιάς της μεταπολίτευσης. Νεότερα συγκροτήματα όπως η Ονειράμα, οι Μέλισσες είναι pop σχήματα του mainstream, όπως και τα περισσότερα αντίστοιχα του εξωτερικού. Η ελληνική ροκ χάνει τη στήριξή της στα νεανικά κοινά, τα οποία στρέφονται στο hip hop, ενώ η βιομηχανία προσπαθεί να κατανοήσει την καινούρια τάση. Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 90 το ελληνικό hip hop είναι κυρίως ένα υπόγειο ρεύμα. Η κοινωνική δικτύωση είναι περιορισμένη και η δισκογραφία σε στάση αναμονής. Η παραγωγή του είναι λίγη, συσπηρωμένη και σκληροπυρηνική. Ο ριζοσπαστικός και ανεξάρτητος χαρακτήρας της μουσικής και του hip-hop lifestyle γίνεται συχνά αιτία αντιπαραθέσεων που ακόμα και σήμερα ξεκινούν με diss και καμιά φορά καταλήγουν σε επεισόδια. Από το 2000 και μετά, με την ανάπτυξη του διαδικτύου και ειδικά του YouTube, μια δεύτερη γενιά κυκλοφορεί τη δουλειά της στο διαδίκτυο δωρεάν, χωρίς τη μεσολάβηση δισκογραφικών εταιριών. Από τα νέα hip-hop σχήματα ξεχωρίζουν η Στίχημα, τα Βόρεια Αστέρια, η VTAPIS, η RNS, η Landos και φυσικά η Bongda City. Ταυτόχρονα ένα μέρος του hip-hop γίνεται πιο εμπορικό, ξεκινώντας με τα ημισκούμπρια, τους Going Through και την ομάδα Family The Label, μπαίνει στο mainstream με απονομές, ραδιοφωνικές επιτυχίες, βραβεία, τηλεοπτικές εμφανίσεις κτλ. Ακολουθούν οι Σταβέντο, ο Υποχθόνιος και ο Μηδενιστής, πρώην μέλη των Ζητανή και άλλοι. Το νέο στυλ είναι πιο χορευτικό, ο στίχος είναι πιο ελαφρύς και η μουσική προωθείται από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Το χάσμα με το underground hip hop διευρύνεται. Το hiphop.gr προωθεί σκληροπυρηνικά mixtapes, τα οποία παίζει ο Atlantis FM και διανέμονται χέρι με χέρι. Γύρω στο 2010 εμφανίζονται νέοι MCs και σχήματα, Lex, Τζαμάλ, Λόγος Απειλή, 12ος Πίθηκος, Ραψοδός Φιλόλογος και το καθεξής. Όλο και μεγαλύτερο μέρος του εφηβικού και προεφηβικού κοινού εγκαταλείπει άλλα είδη ελληνικής μουσικής για το hip-hop, καθώς αυτό εκφράζει μια πραγματικότητα που είτε ζουν είτε τους γοητεύει.
Σαν αποτέλεσμα της εξάπλωσης της κοινωνικής δικτύωσης και της ολοένα αυξανόμενης δημοτικότητάς του, το hip-hop μεταλλάσσεται. Από τη μία, καλλιτέχνες του hip-hop αναγνωρίζουν τη δύναμη της μουσικής τους και ασκούν έντονη κοινωνική κριτική, μιλώντας για αξίες, ιδανικά και ηθικούς κώδικες. Η θεματολογία τους βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στην σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα και στην τρίτη γενιά της κρίσης. Joker to Face, Bloody Hawk, Βλόσπα, Λόγος Τιμής, Ζωγράφος και ο ανατρεπτικός τους. Από την άλλη, από το 2010 και μετά, στην Ελλάδα κυριαρχεί το νέο στυλ rap, το trap, κυρίως από την Capital Music, τον Ippo και Skype και τους Madclip, FY, Sneak κτλ. Αυτοί βρίσκονται σε μια αντιπαράθεση με την παλιά σχολή που εκπροσωπούν βετεράνοι όπως ο Μηδενιστής και ο Τάκι Τσάν. Ενώ στο trap ανήκει ακόμα ο Sin Boy, ο Τοκέλ, ο Slogan, Mente Fuerte και η Λίου ή η Λέου δεν μεσίουζε τη φορά. Η θεματολογία και η αισθητική του τραπ ακολουθούν το αμερικάνικο πρότυπο. Ναρκισσισμός, αποθέωση του πλούτου, γυναίκα αντικείμενο, όπλα, ναρκωτικά, υπόκοσμος. Αυτό το συντηρητικό κατά βάθος αφήγημα μεταφέρεται όπως στην ελληνική πραγματικότητα και για άλλη μια φορά η ουσία χάνεται στη μετάφραση. Το ελληνικό τραπ είναι μία λαϊκοποπ μετάλλαξη του hip-hop, φτιαγμένο για να προκαλεί το mainstream και να γοητεύει τα εφηβικά κοινά. Οι Έλληνες studio gangsters, όταν δεν τρολάρουν το κοινό τους, πλασάρουν ένα ανύπαρκτο lifestyle και έναν επιτιδευμένο λόγο, ο οποίος συχνά θέλει ακόμα δουλειά, σαν μορφή, σαν περιεχόμενο και σαν flow. Το πρόβλημα είναι πως αυτό το kids trap δίνει λαβή σε μια κριτική η οποία απαξιώνει συνολικά το ελληνικό hip-hop, τουλάχιστον για αυτό που ονομάζουμε ευρύ κοινό. Ας συμφωνήσουμε πως το rap απευθύνεται σε αυτούς που μπορούν να καταλάβουν τη διαφορά και πως το ευρύ αυτό κοινό μπορεί να ακούει τη μουσική που προτιμά και να σέβεται τις επιλογές των υπολείπων. Υπάρχουν σοβαροί Έλληνες ράπερ, 12ος Πίθηκος, Ραψοδός Φιλόλογος, Λέξ, Τζαμάλ και μάλιστα όλο και νεότεροι. Bloody Hawk, Βλόσπα, Ρόκλι. Οι ρήμες τους αντλούν από μία θεματολογία την οποία κανένα άλλο είδος σύγχρονου ελληνικού τραγουδιού δεν μπορεί ή δεν θέλει να πλησιάσει. Υπάρχουν επίσης εξαιρετικοί beatmakers και DJs. DJ Alex, ο ηχοκράτορας, μέλος των Terror X Crew και ιδρυτής της ηχοκρατορίας. DJ The Boy, 3 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής DJ. DJ Mode, Royal K, ο διεθνούς φήμης Eversor, Kebser, κριτής, ο Sky. Πολλοί MCs ασχολούνται και με την παραγωγή. Μάνι, ο μικρός κλέφτης, ο κακοήθης. Το ελληνικό hip-hop στο σύνολό του είναι μια γνήσια μορφή διαμαρτυρίας και κοινωνικής κριτικής και είναι το πιο εξωστρεφές και σε επαφή με την ελληνική πραγματικότητα είδος. Σκεφτείτε το ρεμπέτικο στον αντίποδα του αστικού ελαφρού τραγουδιού στις αρχές του προηγούμενου αιώνα και επί σειρά δεκαετιών. Ο κοκαϊνοπότης. Τούτη μπάτσι που ήρθαν τώρα, σούρα και μαστούρα και όλα τα χασικλίδικα ρεμπέτικα αντλούν τη θεματολογία τους από την ναρκοκουλτούρα και τον υπόκοσμο της εποχής. Σήμερα θεωρούνται πολιτιστική παρακαταθήκη και λαϊκή παράδοση και δίκαια. Στο ραπ μια γενιά νέων δημιουργών με δική της λαϊκή γλώσσα και lifestyle μιλά για την αυθεντική της εμπειρία χωρίς περιστροφές και με όση δύναμη λόγου διαθέτει. Στο τραπ η προβληματική αυτή μεταφέρεται σαν σύνθημα και χάνει την εγκυρότητά της. Από τη δεκαετία του 40, ελαφροί και έντεχνοι συνθέτες απομόνωσαν το μουσικό μέρος από το στιχουργικό, όπως ας πούμε στο αρχοντορεμπέτικο ή στο έντεχνο λαϊκό, γιατί όπως και σήμερα η αστική τάξη γοητεύεται από την παρανομία, αλλά ενοχλείται από την κοινωνική αδικία που την προκαλεί. Το μουσικό ιδίωμα του ρεμπέτικου είναι μέρος της μουσικής μας παράδοσης, ενώ τα breakbeats του hip-hop όχι. Αλλά είναι μέρος μιας άλλης μεγάλης παράδοσης, της αφροαμερικανικής. Αν συμφωνούμε πως η επιρροή, η μίξη, η δημιουργική αντιγραφή, η παραλλαγή, η διασταύρωση δημιουργούν νέα μουσική, τότε το εμβόλιο είναι καλοδεχούμενο και από το ανακάτεμα αυτό, με την πάροδο του χρόνου θα προκύψει ένα νέο είδος με μεσογειακό παύλα ελληνικό χαρακτήρα. Δείτε πόσα pop και rock στοιχεία έχουν τα ελληνικά σύγχρονα τραγούδια, πόσα hip-hop στοιχεία περνούν στο διεθνές mainstream, αλλά και πόσος χρόνος χρειάζεται για να αφομοιωθούν.
Συμπερασματικά λοιπόν σήμερα, με την απορρίθμιση της δισκογραφίας, μεμονωμένα τραγούδια προωθούνται μέσω νέων διαμεσολαβητών, όπως είναι οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας και οι πάροχοι streaming Apple, Amazon, Google, Spotify, οι οποίοι τσουβαλιάζουν τα τραγούδια σε μεγάλες δεξαμενές. Το τραγούδι αποκόπτεται από τα ονόματα των συντελεστών, τους στίχους, το artwork, άλλες πληροφορίες, ακόμα και τυχόν υπόλοιπα τραγούδια μιας συλλογής. Το άλμπουμ πεθαίνει και το τραγούδι αποσπάται από τις συνθήκες δημιουργίας του. Ο ρόλος του δημιουργού υποβαθμίζεται και στη συνείδηση του κοινού το τραγούδι ταυτίζεται με τον ερμηνευτή. Ωστόσο υπάρχουν πολλοί τρόποι να διαβάσει κανείς την τελευταία 20ετία. Ο ανήσυχος καλλιτέχνης βλέπει χρόνια κρίση. Ο επαγγελματίας συνεχή εξέλιξη. Ο ακροατής των ΜΜΕ μια παραγωγή χαμηλής αισθητικής. Στην πραγματικότητα έχουν και οι τρεις στη διάθεσή τους μια τεράστια δεξαμενή ρεπερτορίου για να ανακαλύψουν νέα ρεύματα και αξιόλογη μουσική. Ήταν το τελευταίο επεισόδιο της ιστορίας του ελληνικού τραγουδιού για βιαστικούς. Στο επόμενο θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα και να κάνουμε και μια ανάγνωση της σημερινής πραγματικότητας. Το ελληνικό τραγούδι στη σκιά του COVID. Ποιοι προσπαθούν να το ελέγξουν, σε ποιους απευθύνεται, ποια είναι η επόμενη μέρα για το ελληνικό τραγούδι. Γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Στο vasilisginos.com μπορείτε να βρείτε τα βιβλία, τη μουσική μου και το blog μου με ανάλογο περιεχόμενο. Μπορούμε να τα λέμε και από κοντά, στο οδείο τέχνης του Γιώργου Φακανά, στο μάθημα για το μουσικό επάγγελμα και την ηλεκτρονική μουσική. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!